Εδώ θα δούμε με ποιο τρόπο μπορούμε να δημιουργήσουμε εύκολα τη συγκεντρωτική κατάσταση μαθημάτων θεωρητικής εκπαίδευσης σύμφωνα με τον νέο νόμο που ισχύει πλέον από το 2013 για τις σχολές οδηγών. Ξεκινάμε έχοντας ρυθμίσει από τα σενάρια θεωρητικών μας κάθε δίπλωμα ποιες μέρες και ώρες κάνουμε θεωρητικά μαθήματα και τι κεφάλαιο και ποιος εκπαιδευτής το κάνει. Αυτό γίνεται μία φορά. Μετά, όταν θα έρθει ο μαθητής και του ανοίξουμε καρτέλα ή έχουμε κάποιον ήδη, ας πάρουμε μία καρτέλα ενός μαθητή μας. Αφού έχουμε λοιπόν ανοίξει καρτέλα, πάμε στα μαθήματα και βάζουμε ημερομηνία που ξεκινάμε θεωρητικά και του λέμε βάλε όλα τα θεωρητικά, και αυτόματα ο υπολογιστής θα περνάει και τα έχουμε έτοιμα. Αφού κάνουμε καταχώρηση, μπορούμε πλέον να τα τυπώσουμε. Αυτή είναι η κατάσταση των θεωρητικών μας, έτσι απλά και γρήγορα.